Οι άνθρωποι πολλές φορές επιλέγουν τις πολεμικές τέχνες ως ένα μέσο που θα τους βοηθήσει να μάθουν να προστατεύουν τον εαυτό τους. Το πρόβλημα είναι ότι ο όρος πολεμικές τέχνες είναι τόσο ευρύς και θολός που κανείς όταν ψάχνει με ποιο σύστημα να ασχοληθεί, τι ακριβώς πρέπει να κάνει για να μάθει να προστατεύει τον εαυτό του, χάνεται, δεν ξέρει τι να επιλέξει. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για το πώς πρέπει να είναι δομημένο ένα σωστό σύστημα αυτοάμυνας, έτσι ώστε να μπορεί να παρέχει τα μέγιστα, τα καλύτερα δυνατά εργαλεία στον ασκούμενο, ώστε να μάθει πραγματικά να προστατεύει τον εαυτό του στον δρόμο. Θα χωρίσουμε τα συστήματα μαχητικών τεχνών σε τρεις ευρείες κατηγορίες. Προφανώς και υπάρχουν συστήματα τα οποία μπορεί να εμπίπτουν σε δύο από αυτές τις κατηγορίες ή και παραπάνω, διότι είναι υβρίδια. Παρ' όλα αυτά, χάρη ευκολίας και κατανόησης, θα ξεκινήσουμε πιάνοντας τρεις πολύ γενικές κατηγορίες. Η πρώτη από αυτές τις κατηγορίες είναι οι παραδοσιακές τέχνες, οι οποίες είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να μάθει κανείς καλή τεχνική. Οι παραδοσιακές τέχνες, αν και πολλές φορές δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα σε ό,τι αφορά στο ρεαλισμό, βάζουν τον ασκούμενο στην διαδικασία του να μάθει να έχει καλή τεχνική. Η δεύτερη μεγάλη κατηγορία είναι τα μαχητικά αθλήματα. Το τεράστιο πλεονέκτημα που προσφέρουν αυτά είναι ότι υποχρεώνουν τον ασκούμενο να αναμετρηθεί με έναν άλλον άνθρωπο ο οποίος αντιστέκεται στεναρά και θέλει να κερδίσει. Κάτι το οποίο δεν κάνουν πάντα οι παραδοσιακές τέχνες, για παράδειγμα, όπου ο αντίπαλός μας, ο παρτενέρ μας στην προπόνηση, απλά συνεργάζεται και παριστάνει ότι εξουδετερώθηκε από τα όσα κάναμε. Το μειονέκτημα των μαχητικών αθλημάτων είναι ότι έχουν κανόνες, διότι ακριβώς πρόκειται για αθλήματα, άρα πρέπει να προσέξει κανείς να μην χτυπήσει, να μην τραυματιστεί άσχημα. Κάτι το οποίο δεν ανταποκρίνεται πάλι στην πραγματικότητα, διότι στον δρόμο, αν κινδυνεύει η ζωή μας, δεν υπάρχουν ουσιαστικά κανόνες. Η τρίτη μεγάλη κατηγορία είναι τα συστήματα τακτικών μάχης, τα λεγόμενα combatives. Είναι συστήματα τα οποία ισχυρίζονται ότι ανταποκρίνονται μόνο στην πραγματικότητα, ότι τα αφορά μόνο η αυτοάμυνα και συνήθως διέπονται κυρίως από αρχές. Το μειονέκτημά τους είναι ότι η περισσότερη προπόνηση γίνεται πάλι με έναν παρτενέρο ο οποίος συνεργάζεται, καθώς επίσης και ότι πολλά από αυτά τα οποία διδάσκονται είναι πιθανό να μην είναι δοκιμασμένα και να μην ξέρουμε το κατά πόσο δουλεύουν στην πραγματική ζωή. Άλλο ένα μειονέκτημα αυτών των συστημάτων είναι ότι δεν δίνουν τόσο μεγάλη έμφαση στην τεχνική, όπως για παράδειγμα οι παραδοσιακές τέχνες. Αυτές οι μεγάλες κατηγορίες σε κάποια σημεία συγκλίνουν. Για παράδειγμα, οι παραδοσιακές τέχνες σε συνδυασμό με τα μαχητικά αθλήματα, αν κάποιος έχει ένα background και από τα δύο, συνήθως προκύπτει να είναι πολύ καλός μαχητής αθλημάτων, διότι γνωρίζει πολύ καλά πώς να αθλείται λόγω των μαχητικών αθλημάτων, έχει όμως αναπτύξει και μια πολύ καλή τεχνική κατάρτιση σε ό,τι κάνει λόγω του παραδοσιακού του background. Εάν κάποιος έχει ασχοληθεί με τις παραδοσιακές τέχνες και με συστήματα τακτικών μάχης, έχει μια πολύ καλή αντίληψη του τι είναι ρεαλιστικό και ταυτόχρονα έχει μια πολύ καλή τεχνική κατάρτιση, όμως επειδή έχει αναλώσει το μεγαλύτερο ποσοστό του χρόνου του στο να προπονείται με έναν παρτενέρο ο οποίος συνεργάζεται, πολλές φορές δεν γνωρίζει τι από αυτά δουλεύει στην πραγματικότητα και τι όχι. Είναι μη δοκιμασμένα, με άλλα λόγια, γιατί δεν έχει έρθει συχνά σε αντιπαράθεση με έναν παρτενέρο ο οποίος αντιστέκεται. Τέλος, εάν κάποιος έχει ασχοληθεί με μαχητικά αθλήματα και με ένα σύστημα τακτικών μάχης, πράγματι προκύπτει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα, διότι έχει μια ιδέα από ρεαλισμό, από το τι μπορεί να συμβεί στην πραγματική ζωή, από το mentality της πραγματικής συμπλοκής. Έχει και μια πολύ καλή αντίληψη του πώς είναι να μάχεται ενάντια σε έναν παρτενέρ που αντιστέκεται, σε έναν αντίπαλο που αντιστέκεται πιο σωστά. Γι' αυτό υπάρχει ένα αρκετά καλό μείγμα αυτοάμυνας, το οποίο όμως συνήθως πάσχει στην τεχνική. Διότι δεν υπάρχει αυτή η υποδομή της τεχνικής κατάρτισης που προσφέρουν οι παραδοσιακές τέχνες. Εάν καταφέρεις να βρεις μια σχολή αυτοάμυνας η οποία προσφέρει το καλύτερο και από τους τρεις κόσμους, τότε πραγματικά μαθαίνεις καλή αυτοάμυνα.